Παιδιά, σήμερα πήραμε το νέο μας λαμπούμπου. Ελπίζω να είναι λαμπούμπου και όχι λαφούφου. Βέβαια, το έχω ανοίξει, έτσι. Και κατά λάθος άνοιξα και το μέσα. Βέβαια, δεν έχω δει τι έχει μέσα. Θα το ανοίξω μαζί. Να το ανοίξω. Ωραία, παιδιά, το έχω σκίσει. Γίνεται στο βίντεο και τώρα πάμε με το να το ανοίξουμε. 1, 2, 3. Παιδιά, μισό λεπτό. Τώρα που βλέπω το πακέτο, παρατηρώ πως δεν το έχει. Άρα είναι το secret. Πήρα το secret λαμπίδι. Νομίζω είναι το καφέ και αυτό πήρα, αλλά τέλος πάντων. Τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Παιδιά, τώρα παρατήρησα πως είναι λαφούφου. Σου λιέται φουλ το κεφάλι του. Και ναι, η αδερφή μου, δείτε ένα λάθος που έχουν κάνει στις αδερφής μου. Είναι ο μπάμπα και είναι πάρα πολύ στραπατσαρισμένος. Και έχει δύο τέτοια, τι να του πω, λαδάκι τώρα στα πόδια του.